Γεια σας παιδιά, είμαστε οι Pro Gamers και μόλις σήμερασα στο Minecraft. Αυτό είναι το δεύτερο μέρος του Survival με τους Pro Gamers. Λοιπόν, έχουμε κάνει εδώ όπως βλέπετε το χαλάκι. Ναι, βασικά το έχουμε ολοκληρώσει και έχουμε διακοσμήσει λίγο με λουλούδια εδώ με θάμους. Μήπως και μας βοηθήσει από τους creepers να δουν τι όπλο σπίτι και να μην τα καταστρέψουν. Λοιπόν, και τώρα σε αυτό το μέρος θα προσπαθήσουμε να... Βασικά θα κάνουμε ό,τι κάναμε και στο πρώτο. Θα ψάχνουμε υλικά και θα προσπαθήσουμε να βρούμε και iron αν μπορέσουμε. Ακριβώς. Παιδιά, εγώ τώρα θα αρχίσω το mine. Μήπως. Εγώ ψάχνω για seeds. Ναι, για να κάνουμε λίγο ψωμί. Και εγώ ψάχνω... Όχι! Βοήθεια! Βοήθεια! Λοιπόν, μαζεύω... Βοήθεια! Παναγία μου! Πού μπήκες? Σε μια τρύπα! Με σκότωσαν! Είχες υλικά μαζί σου? Πολλά και διάφορα, αλλά ξέρω που είμαι. Κάτσε, έρχομαι κι εγώ. Λοιπόν, θα ψήσω λίγο... Εκεί μπήκες. Ναι, μην μπεις στην... θα ψήσω λίγο sand για να βάλω λίγο γυαλί να βλέπουμε έξω. Φέρνω κι εγώ sand άμα θες. Θέλω. Γιατί έχουμε τόσο υλικά, κάτσε να μαζέψω από κάτω. Η φυτεία μας από τέτοια δεν πάει καθόλου καλά. Λοιπόν, μέσα λίγο. Λοιπόν, και θα το κάνω λίγο γύρω από το σπίτι, να βλέπουμε παντού. Αποφέρε τους καρπούς. Α, βρήκα, θα το κάνουμε sandstone το πάτωμα. Έχω μαζέψει, να σου το πω. Ναι, είδα 30. Όλα. Θέλετε sandstone, μπορώ να βρω. Είμαι σε πηγή sandstone. Όχι, εντάξει. Και εγώ έχω βρει, έχει βρει 30 sandstone ο Βασίλης. Ναι, εδώ έχει και ένα ράπο. Και εγώ και εδώ που είμαι, σε πηγή sandstone. Και εγώ είμαι σε πηγή sandstone. Όλα κάτω είναι sandstone. Τέλος πάντων. Άρα ο κόσμος φαίνεται πολύ ωραίο το sandstone κάτω. Έλα Βασίλη να τους το δείξεις. Μισό. Μόλις τελειώσεις. Μισό λίγο gravel μαζί. Linden steel. Όπα! Παιδιά, κάτω από το σπίτι μας έχει μια τρύπα. Που ψάχνεις εκείνη τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή έχει την τρύπα. Κοίτα. Βασίλη, έλα εδώ. Μπες στην τρύπα. Ποια τρύπα? Να, εδώ μέσα είναι η τρύπα που ήσουν πριν. Εκεί που είμαι εγώ. Εδώ είναι το πρώτο μας σπίτι. Δεν είναι ωραίο ότι με το sandstone? Ναι, όντως. Πρέπει να το ξαναδείξω. Ο Βασίλης έχασε coal, δεν το πιστεύω. Λοιπόν, σκέφτομαι να το φτιάξουμε λίγο εδώ πέρα. Το κάτω. Θα το φτιάξω, Απόστολε. Για να μπαίνουμε και εκεί. Ναι, θα το φτιάξω, τώρα το φτιάχνω. Για Minecraft, το φτιάξτε για να ερχόμαστε εδώ πέρα για Minecraft. Εγώ έβαλα λίγους πυρσούς έτσι για πλάκα. Βρήκα και ένα flint. Θέλω να πω. Τι να φτιάξουμε, να καίμε τα ζόμπι? Ξέρω. Θέλω να πω. Ναι. Πάω να κάνω καλλιέργεια. Ναι, έχω αρχίσει εγώ ήδη μια καλλιέργεια, αλλά χρειαζόμαστε κάτι για να αρχίσουμε την καλλιέργεια. Ναι. Σίδερο. Για να φτιάξουμε καλλιέργεια κοντά στο σπίτι μας και όχι 50 μέτρα μακριά. Και αν πεθαίνουμε, να χρειαζόμαστε να βγαίνουμε έξω. Κοίτα αυτό. Ναι, το ξέρω αυτό, θα το φυτέψει απ' έξω μπροστά στο νερό. Αν τα φυτέψει σε νερό όμως θα βγουν πιο γρήγορα. Είναι seeds. Ναι. Εγώ φτιάχνω λίγο την τέτοια εδώ, το κρυσφύγετο. Όχι κρυσφύγετο. Mining βασικά. Που είναι μέσα στο σπίτι μας. Να βρούμε και αλογάκια μετά. Ναι, καλά. Ποιος μας πιάνει άμα έχουμε αλόγα? Όλοι μέχρι να βρούμε σέλες. Είναι και οι Οι σέλες. σέλες φτιάχνονται ή όχι? Τις βρίσκεις μόνο. Μάλιστα. Σε dungeons.
Παρακαλώ. Δεν μου έχεις πει πως βρίσκουμε village, να σου το πω αυτό. Εντάξει, θα σου το εξηγήσω την άλλη φορά. Χω! Έφτασα στο bedrock και δεν έχω βρει τίποτα. Αλήθεια. Όταν σου λέω τίποτα, εννοώ τίποτα. Λοιπόν, Βασίλη, έλα να δεις πως θα πηγαίνουμε στο mine. Μισό λεπτό. Τσάμπο προσπάθειες. Προσπαθώ λίγο να φτιάξω την καλλιέργεια. Αν δεν σου Οκ, πειράζει. έλα να Στην δεις. καλλιέργεια, παιδιά, να το κάνουν σαν να πηγαίνουν σαν το σπίτι. Να το κάνουν σαν λαβύρι. Τέλος πάντων, εγώ τη φτιάχνω εδώ τώρα και ό,τι συμβεί. Και βλέπουμε. Δεν με νοιάζει. Βλέπω φως. Wow. Τι είναι αυτό? Τέλεια. Την έφτιαξα. Πού είσαι, Σόζο? Πού είσαι? Σε ψάχνω. Ω! Μια πορτούλα. Για μπε. Τι, πώς ανεβαίνω εδώ? Πώς ανεβαίνω? Αυτό είναι για να κατεβαίνεις, δεν ανεβαίνεις. Πώς κατεβαίνεις? Άμα από το σπίτι σπάς κάτι μπλοκ και... Γιατί δεν βάζεις σκάλα? Έτσι, γιατί μου αρέσει να το πει. Συνάεις. Βασικά, ας βάλω και μια σκάλα για να μπορούμε να ανεβαίνουμε. Βασίλη, νομίζω να πνίγει. Ναι, θα βάλω και μια σκάλα για να μπορούμε να ανεβαίνουμε. Έχουμε φάει. Δεν έχουμε πολύ. Αρχίζουν να Βασικά πεινά. όχι πολύ. Έρχομαι να δω τη σκάλα. Βασικά θα τη φτιάξω τώρα τη σκάλα για να ανεβαίνουμε. Κοιτάξτε, έχει διαμαντένιο σπαθί στην πλάτη του. Και δεν το χρησιμοποιεί καθόλου. Είναι νουμπάκι. Να δω. Όχι, πέφτεις εκεί μέσα. Αυτό το Πρέπει να σαν σπάσεις. πιεστέρα. Παιδιά, με χτυπιέστε. Μπαίνεις εκεί μέσα. Δεν Μπούκα. Πέσε. Ωραία. Χρειάζομαι Ποιος το έσπασε? χρειάζομαι τον glass. Να φτιάξω την καλλιέργεια. Γιατί το θες στον glass? Θα σου εξηγήσω μετά. Δεν μπορώ, δεν προσπαθώ. Θα φτιάξω τώρα και τέτοιο για να ανεβαίνουμε κιόλας, όχι μόνο να ανεβαίνουμε. Ναι, οκ. Τι κάνω? Κοίτα, με βλέπεις εδώ, κοίτα. Πέσε Βασίλη, πέσε κάτω. Μισό Πέσε λεπτό. κάτω να σου δείξω κάτι. Λοιπόν, Ένα λεπτό. όπως πέφτεις κάτω, πέσε κάτω. Άνοιξε την πόρτα, βγες, κλείστηνε. Ναι, τώρα χαιρετίσματα. Ναι, κλείστηνε, μετά ξαναμπες. Και κοίτα, άμα είσαι εκεί πέρα, μπες μπροστά. Να, την μπορεί να την ξανακλείσεις. Κλείσει. Και Απλώς για να μην την αφήνεις ανοιχτή. Λοιπόν, κάτσε να βάλω λίγο σκάλα εδώ πέρα τώρα, εγώ, για να Βάλες. ανεβαίνουμε γιατί... δεν θα την παλεύουμε. Θα πρέπει να κάνουμε όλον αυτόν τον δρόμο γύρω-γύρω. Γι' αυτό ας βάλω λίγο σκάλα. Μπράβο, ωραίος. Σου ανοίγουμε και την πόρτα, είμαστε και gentlemen. Είδες? Λοιπόν, τι ψήνεις? Ωραία. Σφάω κάνα δύο μπριζόλες. Ωραία, με τρεις φτάνουμε. Για να δω. Έλα πω. Να δεις πως έχω κάνει την καλλιέργεια. Μισό. Όχ, βλακεία. Κάτσε να σπάσω λίγο την πόρτα. Σαν θερμοκήπιο είναι. Τι να κάνω. Είναι πολύ καλό. Μην την κλείνεις. Θα την κλείνω και θα πηγαίνουμε με δρομάκι, θα πηγαίνουμε από το Ναι, σπίτι μας. μην την κλείνεις όμως, περίμενε. Θα την επεκτείνω. Όχι ακόμα, όχι ακόμα. Ωραία, έτοιμη και η σκάλα. Θα την επεκτείνω. Μεγάλωσαν. Κόψει τα πάνω, όχι τα κάτω. Γιατί αν κόψει τα κάτω δεν θα μεγαλώσουν άλλα. Λοιπόν, Σωστό και αυτό. πω τώρα θα κάνω φοβερό design. Όχι, μπορείς να το βάλεις και εκεί. Αλήθεια. Μια χαρά. Κάτσε περίμενε. Έλα μωρέ. Πω, εντάξει, τώρα το έφτιαξα πιο καλά για να μας βολεύει, γιατί είναι λίγο... Πάλι μεγάλωσε. Πάμε να δούμε. Δεν ξετυλέπω. Κάτσε, έλα να δεις εδώ πέρα από. Το είδα. Εδώ design. Designάτο. Όχ. Τι σκάλα είναι αυτή. Φέρε αξίνα, βάλε αξίνα, έχεις αξίνα. Γιατί, ωραία. Βασικά να το σπαγγεί, δεν χρειάζεται να δεις. Μπράβο, ωραία. Μπράβο. Μια χαρά είναι.
Απλώς πρέπει να σπάσει και το πιο ψηλό. Σπάσει και αυτό εδώ πέρα. Γεια σου ρε. Να το, και ανεβαίνουμε εδώ. Όπα, και αυτό πρέπει να σπάσει. Και μπαίνουμε μέσα και ανεβαίνουμε πάνω. Και κλείνουμε και την πόρτα. Έτοιμο. Μια χαρά. Έχουμε γυαλί. Έχω έψησα γυαλί. Το πήρα. Φέρ' το εδώ να το βάλω λίγο. Εγώ δεν χρειάζομαι το γυαλί. Φέρε. Φτιάχνω το θερμοκήπιο. Ωραία. Εγώ θέλω να χτίσω... Ναι, φέρε εδώ Βασίλη να το πάρω. Εγώ έχω το γυαλί. Ένα γυαλί πήρε. Ναι, ένα γυαλί πήρα. Δυστυχώς. Οκ. Φέρε μου λίγο απόσταση. Σου πέταξα 3, τα άλλα τα χρειάζομαι. Ποιος τα πήρε. Πάρε, σου πέταξα Ωραία, εγώ. έχω 6 γυαλί, νομίζω ότι δεν φτάνει. Κάτσε να βάλω τα άλλα μέσα. Που δεν μου χρειάζονται. Από κάνω γρήγορα όπως βλέπεις. Το κατάλαβα, ανοιχτώνει. Θα βάλουμε... Όπως βλέπεις τα φώτα έσβησε. Θα πούμε και πιο περιορίστικα. Τι Λοιπόν, κάνεις, πας το ταβάνι. Εγώ όχι. Κοίτα λίγο. Έχεις άξ. Άξιο δεν έχω. Θα φτιάξω. Μη φτιάξεις, απλώς κάτι άλλο θέλω να κάνω εγώ. Μισό, κοίτα εδώ. Κοίτα να έχουμε θέατο τέτοιο. Εγώ θα κάνω ροφή. Τι λες. Εγώ έχω βάλει εδώ πέρα να έχουμε θέατο τα λουλούδια και γενικά έξω. Ψήνουμε γυαλί. Νομίζω ναι. Θα βάλω και άλλο Μου γυαλί. φαίνεται πως φτάνει. Σ' αρέσει αυτό που κάνω στο ταβάνι. Μια χαρά, διακόσμησε το πως θέλεις. Παιδιά, χρειάζομαι μια άξη. Άξι είναι. Και άξη είναι μια χαρά μου. Είναι. Πού είσαι. Είμαι σε μια Είδα. τρύπα μπροστά από εκεί, μια τρυπούλα. Πάρε να... Ωραία, Τι έτοιμο. αξίνο βασικά. Έλα μωρέ, κάτσε. Είναι αξινό. Μου πεις κάτι στο κεφάλι. Α, δεν αξινό. Όχι. Πάμε. Ωραία, τώρα έχουμε πλήρη φως. Κάτσε να βάλω και εδώ πέρα το torch. Torch. Έχουμε και τη σπηλιά μας εδώ άμα θέλουμε να πηγαίνουμε. Σε λίγο θα έχουμε και το θερμοκήπιο Θα όμως. φτιάξουμε και πάνω όροφα. Θα δούμε. Βασικά όχι άκυρο, δεν θα φτιάξουμε πάνω όροφα. Θα φτιάξουμε κάτω ορόφους. Έχουμε φτιάξει ήδη το mine. Ναι. Το mine θα φτιάξουμε και πιο κάτω. Και πώς μπαίνουμε Απόστολε στο mine. Στο mine Στο θερμοκήπιο. θα δεις. Δεν έχει τελειώσει. Εγώ είμαι ακόμα κλεισμένος εκεί μέσα γιατί φοβάμαι τα monsters. Κάτσε, περίμενε. Ένα λεπτό. Και ένα ζόμπι μας παρακολουθεί. Ωραία Απόστολε, ωραία είδα αυτή. Πού είναι το ζόμπι. Πάνω φώκανα το κατάκι. Λα. Ωραία είδα αυτή. Λα. Παράξενο, αλλά δεν βλέπω κανένα τέρας. Να το. Λοιπόν, Έλα, βρε. άφησα Έλα, ένα βρε. κενό να βάλω πόρτες. εκεί. Το παγίδεψα τώρα. Το έχω αφήσει δύο κενά. Του κάνα και Ναι. κρίκταν. Του καημένου. Και αράχνει και ζόμπι. Τα αφήνω να έρθει. Και σκελετός. Παναγία μου. Θα σου πω ότι είναι να έρθεις μέσα στο σπίτι. Όχι, το ζομπάκι το έχω, περίμενε. Κρίκταλ. Θα κάνω το ταβάνι. Κρίκταλ, πώς Για κάνουμε, πάμε. ξέρετε. Κρίκταλ, πώς κάνουμε. Όπα. Βάλει την πόρτα. Άκυρο, Όχι, ξέρω. και το πάνω βάλει την πόρτα. Βασικά ξέρω πώς κάνουμε κρίκταλ, hit. Να σου το πω. Κι άλλο. Τέλεια. Okay. Και μια ράχνη είναι εδώ πέρα και μας παραμονεύει. Σ' αρέσει Βασίλη. Για Ποιο? να δεις. Έλα να δεις πίσω. Έλα εδώ. Τι είναι αυτό. Μπες μέσα. Ενδιαφέρον. Πολύ ενδιαφέρον. Γεια σου ρε από μάγκα. Ναι. Πρέπει να το μεγαλώσουμε λίγο αυτό μετά. Ναι, όντως. Και επίσης παιδιά πολιορκούν ζόμπι και αράχνες ταυτόχρονα. Και πρέπει να φτιάξουμε σκαλιά. Να βγαίνουμε γρήγορα. Εδώ έχεις τέτοιο. Έχω ιστό. Τέλεια. Μπαμπά. Εντάξει πεινάω. Έχουμε φαγή τώρα παιδιά. Βρε.
Εδώ ήταν ένας σκελετός. Τι έγινε ο σκελετός? Έφαγα εγώ ένα σκελετό. Έλα. Κι εγώ θα ένα creeper. Παιδιά, ελάτε όλοι σπίτι να κοιμηθούμε. Δεν πειράζει, είναι ωραία, μου αρέσει να σκοτώνω τώρα. Έλα σπίτι να κοιμηθούμε που σου λέω. Θα πάω να Okay. σας φτιάξω κάτι που νομίζω θα σας αρέσει πιο μετά. Το μεσαίο είναι το δικό μου κρεβάτι. Εμένα είναι το... ρε, σήκω το κρεβάτι μου. Ό,τι πεις. Τι σημαίνει, λέει εδώ άποσχας μπλοκ να πάει. Ναι. Γιατί? Ναι, Άννα, τι να κάνει ένα creeper, τι θες να κάνει? Α, τώρα. Όχι, πριν. Σου έχω μάθει. Θα πάω στα λαλαβιές. Γιατί? Τάκ. Άφησε με Κλείνουμε την πόρτα. να κοιμηθώ λίγο ακόμα, μαμά. Εγώ πάω να φτιάξω κι άλλο τέτοιο. Άσε με να Να δημιουργήσεις. επεκτείνω το τέτοιο, πώς το λένε. Ποιο? Α, τι κάνει η αράχνη εδώ. Φύγε, ξημέρωσε. Παίρνω γυαλί και πάω να επεκτείνω το θερμοκήπιο. Επεκτείνεται προς τη θάλασσα. Εγώ πάω ένα ζωμπάκι εδώ. Πάτα, έτσι. Πάει. Να και τα XP. I need some XP. Παιδιά, εγώ παίρνω ξύλο. Το γράφει εξάλλου. Getting wood. Λυπάμαι, αλλά πρέπει να χάσω λίγο γυαλί. Όπα, βρήκα 2 bones. Μπράβο. 3 Bones in bone mills. bones. Μπράβο. Λοιπόν, απόστολε, είμαι από πίσω σου. Μην τρομάζεις. Λοιπόν, βασικά εδώ τώρα δεν έχει λύκους. Creeper, creeper. Πού είσαι ρε creeper? What's up, creeper? Πού είσαι ρε creeper? Α, ωραία. Θα κάνουμε και TNT. Τι κάνεις, αγαπητέ? Θα κάνουμε και TNT τους. Οπ. Αλλά θέλουμε αρκετά ακόμα. Θέλουμε αρκετούς creeper ακόμα. Έχει και ο Βασίλης. έχει Εγώ πάρει σκότωσα ο ένα. Έχω και εγώ άλλο ένα gunpowder. Τώρα ψάχνω να βρω όμως λίγο κανένα σκυλάκι να πάρω. Και ποιος δεν θέλει σκυλάκι? Θα σου πρότεινα να μην πάρεις ακόμα το σκυλάκι, Κώστα. Βασικά πάω να βρω άμα έχει εδώ κοντά, δεν θα πάρω ακόμα. Πάω να δουλέψω λίγο στο mine. Ναι, να βρούμε και iron. Είπαμε θα βρούμε και iron. Μέχρι να το βρούμε το iron. Δύο gunpowder. Βασικά έχουμε ένα iron. Δεν το έχουμε πάρει από το ζόμπι. Α, τα ζόμπι αφήνουν iron. Ναι. Από πότε? Σπάνιες περιπτώσεις. Είμαστε τυχεροί. Το mine να το κλείσω. Από εδώ, κοίτα λίγο. Όχι, άστο γιατί θα μπαίνει ήλιος και θα βουδίζει τα τέρατα. Okay. Από την εισβολή. Να πάω να φάω κανένα καλαμάρι. Για εντάξει, okay. Δεν έχουμε πρόβλημα. Ναι, για όχι. Πολλά πρόβατα έχουμε εδώ. Φάε πρόβατα. Δεν μ' αρέσει. Και εμένα δεν μου άρεσε πολύ το πρόβατα. Ενώ μόνο το μαλάκι σου δίνει. Και δεν έχω και ξύνα. Τα τέτοια, πώς τα λένε, τα λουριά, πώς τα φτιάχνουν. Ναι, πρέπει να σκοτώσουμε... Πρέπει να... Slimes. Ναι, Άντε να βρει slimes τώρα. αυτό είναι. Για Κώστα, για πες λίγο, έφτιαξε... Sandstone Έφτιαξε ένα δεν διαδρομό. έχω. Δεν πειράζει. Για Κώστα, για πες λίγο μες στο σπίτι. Να σας Και πες πω, το διαδρομάκι. να σας πω δεν έχουμε ξύλο. Έχω εγώ ξύλο, έχω πάρα πολύ. Βάλτε το μες στο σέντιο. Βασικά θα βάλουμε γι' αυτό, ρε, δεν μας πειράζει αυτό. Κάτσε να πάρουμε ένα axe, θέλουμε ένα axe. Κάτσε να... Έχω εγώ άξ. Φέρε μου. Όλα εγώ τα έχω, ρε παιδιά. Τίποτα εσείς. Βάλτε τα μέσα. Βάλτε τα μέσα.
Απλώς πάμε αυτά ρε Βασίλη. Ναι. Κάνεις κότσο. Να έχει... Α, να έχει... Να έχει τέτοιο, να έχει αυτό. Όχι ρε. Να έχει... Α, ναι, κατάλαβα, το πιες. Παιδιά, εγώ αυτή θα φτιάξω το πάτωμα. Τα βάλεις μέσα, μπράβο. Μπράβο, καλό μου φαίνεται. Έβαλα κι εγώ. Κάτσε. Μην τύχει κάτι απρόοπτο. Λοιπόν, Τέλος παιδιά, πάντων. τώρα θα το κλείσουμε μάλλον. Τα λέμε την επόμενη φορά, όπου θα υπάρχει περισσότερη δράση. Βασικά Γεια θα σας. προσπαθήσουμε να βρούμε iron. Το οποίο δεν κάναμε αυτή τη φορά. Τα λέμε την Τα επόμενη λέμε την φορά. επόμενη φορά. Γεια σας. Γεια σας.